είσαστε καλά. Θα ξεκινήσω με μια απίστευτη δήλωση την οποία έκανε ένας αξιωματούχος του Πενταγώνου. Εξωγήινο σκάφος μπορεί να κρύβεται στο ηλιακό σύστημα. Τρελές θεωρίες από τον επικεφαλής της υπηρεσίας για τα UFO της Αμερικής. Την καλησπέρα μου σε όλους. Τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά. Ονομάζομαι Γιάννης Καραγιαννίδης. Για όσους δεν με ξέρετε και έχετε κάνει εγγραφή πρώτη φορά στο κανάλι, σήμερα θα μιλήσουμε για τους εξωγήινους, για έναν χρόνο ταξιδιώτη, έναν παράξενο χρόνο ταξιδιώτη ο οποίος εμφανίστηκε στο TikTok, μην το παίρνετε ψηφιστή, καθώς επίσης και για το μεγάλο μυστήριο του Οumuamua, ο οποίος είναι ο πρώτος εξωγήινος επισκέπτης του γαλαξία μας. Λοιπόν, θα ήθελα επίσης να σας πω, αν σας αρέσουν βίντεο όπως το σημερινό, φυσικά να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να κοινοποιήσετε αυτό το βίντεο στους φίλους σας για να το δούνε, γιατί πιστεύω ότι αν το δούνε μέχρι το 24-25 θα είναι ψιλοκαλυμμένοι όσον αφορά την θεματολογία των εξωγήινων. Τώρα, να σας πω ότι έχω βάλει την δημοσκόπηση, η οποία είναι πάρα πολύ απλή. Πιστεύετε ότι υπάρχουν καλοί και κακοί εξωγήινοι? Λοιπόν, απαντήσεις 4. Υπάρχουν μόνο καλοί, υπάρχουν μόνο κακοί, υπάρχουν και καλοί και κακοί και δεν υπάρχουν εξωγήινοι. Αυτές είναι οι 4 απαντήσεις, μία από τις οποίες φυσικά μπορείτε να επιλέξετε. Μέχρι στιγμής το 76%, να ξέρετε, απαντάει υπάρχουν και καλοί και κακοί. 3 στους 4 πιστεύουν ότι υπάρχουν εξωγήινοι. Τώρα, επίσης να σας πω ότι θα είναι για όσο διαρκεί η εκπομπή, θα είναι ανοιχτή φυσικά η ζωντανή συνομιλία στο live chat και μπορείτε φυσικά να μιλάτε μεταξύ σας, καθώς επίσης και να βάζετε ερωτήματα. Εγώ θα κάνω κάποιες παύσεις αναδιαστήματα και θα βλέπω το live chat. Λοιπόν, τώρα να ξεκινήσουμε με τα βασικά. Γιατί να έρθει κάποιος στη Γη? Οι Grey, οι Aliens, όλοι αυτοί. Λοιπόν, για ποιο λόγο να έρθουν στη Γη? Τι έχει τέλος πάντων αυτή η Γη που είναι τόσο πια σημαντικό? Σήμερα να σας πω ότι δεν θα μιλήσουμε ούτε για κύλη Γη, θα τα πούμε στο μέλλον αυτά. Ούτε για το φεγγάρι, εκεί να δείτε. Λοιπόν, ούτε για το Ανουνάκι, αυτά όλα θα τα παραλείψουμε σήμερα εντελώς. Ούτε για Άτλαντες, ούτε για Σουμέριους. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά στο μέλλον. Γι' αυτό κάντε εγγραφή όσοι ενδιαφέρεστε για τέτοια βίντεο. Κάντε like στο σημερινό βίντεο για να ξέρει ο αλγόριθμος ότι σας αρέσει τέτοια θεματολογία. Λοιπόν, θα τα αφήσουμε αυτά στην άκρη γιατί θα τα πιάσω ένα-ένα στο μέλλον. Έχουμε χρόνο. Λοιπόν, και θα ξεκινήσουμε με το βασικό ερώτημα το οποίο έθεσα πριν από λίγο. Γιατί να έρθουν στη Γη εξωγήινοι? Τι την κάνει την Γη καταρχάς τόσο ελκυστική? Τι είναι αυτό? Το νερό. Εννοείται. Το νερό. Υπάρχουν κάποιοι τώρα αξιωματούχοι και επιστήμονες, εννοείται στην NASA, αλλά και συνωμοσιολόγοι. Ναι, και συνωμοσιολόγοι εννοείται, αυτοί είναι παντού μέσα πλέον. Λοιπόν, οι οποίοι υποστηρίζουν ότι το νερό είναι πάρα πολύ απαραίτητο για τα διαστημικά ταξίδια. Οπότε εννοείται ότι έρχονται, το παραλαμβάνουν και φεύγουν. Τώρα, τι το χρειάζονται και πώς τους είναι απαραίτητο είναι κάτι το οποίο δυστυχώς εμείς δεν μπορούμε να το απαντήσουμε. Έτσι, αν και εφόσον φυσικά οι εξωγήινοι κάνουν ταξίδια. Εντάξει, κάνουν, δεν κάνουν. Θα τα δούμε όλα σήμερα ένα-ένα. Πιστέψτε με, θα σας αρέσουν οι απαντήσεις που θα σας δώσω. Λοιπόν, δεύτερον, δεν υπάρχει μόνο νερό στη Γη. Υπάρχουν ζώα. Υπάρχουν φυτά. Αν έχουν τόσο μεγάλη τεχνολογία που μπορούν να ταξιδέψουν, έτσι, είναι επίσης πανεύκολο να παίρνουν ελάχιστα δείγματα από τη Γη και να τα χρησιμοποιούν με τέτοιο τρόπο που τους είναι επίσης απαραίτητος. Επίσης η Γη, όπως ξέρετε, έχει μεταλλεύματα και ορυκτό πλούτο, αλλά τουλάχιστον προς το παρόν φαίνεται ότι αυτήν την εκμετάλλευση την κάνουμε εμείς. Είτε έχει να κάνει με τη Ρωσία, είτε έχει να κάνει με την Βολιβία, με την Αργεντινή, τη Χιλή και όλες γενικά τις χώρες, το Κονγκό
την Κίνα, οι οποίες έχουν π.χ. λίθιο, έτσι, και γενικότερα ορυκτά τα οποία είναι άκρως απαραίτητα για την κίνηση, για την ηλεκτρική κίνηση και όχι μόνο. Θα ξέρετε, θα θυμάστε, αν έχετε ασχοληθεί καθόλου με τους Σουμέριους, με τους Ανουνάκη, ότι υποτίθεται τα δύο τα αδέρφια, ο Ένκι, ο Ενλίλ και ο πατέρας τους, ο Άνου, είχαν σκοπό την εξόρυξη χρυσού. Μιλάμε τώρα για πριν από χιλιάδων ετών, έτσι, δηλαδή πριν από χιλιάδες χρόνια. Ο σκοπός της επίσκεψής τους στην Γη ήταν, υποτίθεται, η εξόρυξη χρυσού, η οποία ήταν απαραίτητη για τον πλανήτη τους, τον Ιμπήρου. Λοιπόν, παραπάνω θα πούμε στο μέλλον για τους Ανουνάκη. Πάμε όμως να δούμε τώρα ένα άρθρο από προχθές του NGR, όπου ο επικεφαλής της νέας υπηρεσίας που μελετά τα UFO στο Αμερικανικό Υπουργείο Άμυνας σίγουρα δεν πάσχει από έλλειψη φαντασίας, αναφέρει ο αρθογράφος. Και αυτό διότι ο Σον Κιλπάτρικ, ο οποίος είναι διευθυντής της υπηρεσίας AARO με 2α, που ιδρύθηκε τον Ιούλιο για να διερευνά ανεξήγητα εναέρια φαινόμενα, συνυπογράφει μελέτη σύμφωνα με την οποία κάποιο εξωγήινο σκάφος δεν αποκλείεται να κρύβεται στο ηλιακό σύστημα και να στέλνει drone μέχρι τη Γη. Όπα. Πρώτον, θα ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι έχουν υπάρξει μέχρι στιγμής άπειρες φορές βίντεο της NASA, τα οποία δείχνουν αντικείμενα, έτσι, να μπαινοβγαίνουν. Από πού όμως? Μέσα από τον ήλιο. Τώρα, πολλοί φυσικά λένε τα βιντεάκια αυτά είναι πειραγμένα. Εννοείται, πώς θα το πούνε, εννοείται. Και εγώ ακόμα το λέω, είναι πειραγμένο. Λοιπόν, έχει μοντάζ. Λοιπόν, όμως, πάρα πολλοί είναι αυτοί οι οποίοι λένε ότι το ίδιο ακριβώς ισχύει και για τη σελήνη. Ότι και εκεί δεν είναι μοντάζ το πρώτο πλάνο. Τώρα, εγώ απλώς υποχρεούμε να το αναφέρω ότι πάρα πολλές φορές υπάρχουν βίντεο τα οποία δείχνουν πολύ μεγάλα υποτίθεται αντικείμενα, τα οποία δεν δικαιολογούνται να βρίσκονται εκεί. Τώρα, ο καθένας φυσικά θα πει τη γνώμη του και από εκεί και πέρα ο καθένας αποφασίζει για τον εαυτό του τι θέλει να πιστέψει και τι όχι. Λοιπόν, άρα αυτός ο διευθυντής της υπηρεσίας AARO υποστηρίζει τι? Ότι υπάρχει ένα μητρικό σκάφος, θυμηθείτε Independence Day, έτσι, το οποίο τι κάνει? Στέλνει drones στη Γη, αυτά έρχονται εδώ, τακ, παίρνουν, συλλέγουν πράγμα και στη συνέχεια φεύγουν. Εντάξει, εμένα προσωπικά μου ακούγεται πάρα πολύ λογικό αυτό. Τώρα, τι τα κάνουν αυτά, ένας Θεός ξέρει. Κάτι άλλο το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και το έχουν θέσει μέχρι και οι Ancient Aliens. Σας είπα, θα τα πω όλα σήμερα. Το έχουν θέσει μέχρι και οι Ancient Aliens, ότι MV οργανισμοί, προσέξτε αυτό, MV, όπως δηλαδή εγώ και εσείς, δεν μπορούν να αντέξουν μεγάλα ταξίδια στο διάστημα λόγω της έλλειψης βαρύτητας. Και αυτό γιατί? Γιατί υπάρχει ενδεχόμενο, αν είσαι πάνω από 5 χρόνια, 10 χρόνια στο διάστημα, αν δεν έχεις καταπολεμήσει την έλλειψη βαρύτητας, να πάθεις τι? Το πιο απλό, οστεοπόρωση. Το πιο απλό. Έτσι. Για να μην πούμε για όλα τα υπόλοιπα θέματα υγείας που μπορούν να προκύψουν, λέμε απλά αυτό. Άρα θα πρέπει να σκεφτούμε σαν υγιείς και λογικά σκεπτόμενοι άνθρωποι το αμέσως επόμενο στάδιο, το οποίο είναι ποιο? Μήπως λοιπόν υπάρχουν υπερεξελιγμένοι πολιτισμοί οι οποίοι πάρα πολύ απλά κάνουν τι? Προσέξτε. Έχουν φτάσει σε έναν πολύ μεγάλο βαθμό εξέλιξης και τι κάνουν? Σκεφτείτε. Στέλνουν drones. Στέλνουν AI. Μη επανδρομένα. Εδώ εμείς έχουμε μη επανδρομένα. Βλέπε Bayraktar, έτσι. Και πολλά άλλα φυσικά εννοείται. Λοιπόν, UAVs. Λοιπόν, UAVs. Λοιπόν, έχουμε πάρα πολλά μη επανδρομένα στη Γη. Τώρα, φανταστείτε να κάνουν ακριβώς το ίδιο οι Grey ή οι οποιοδήποτε Grey. Δηλαδή να κατασκευάζουν ένα μητρικό σκάφος και από αυτό να βγαίνουν drones τα οποία δουλεύουν μόνα τους ή ακόμα και εξ αποστάσεως, ερωτηματικό, και στη συνέχεια φτάνουν
στα διάφορα πλανητικά συστήματα, παίρνουν, συλλέγουν ό,τι είναι να πάρουν και ξαναγυρίζουν πίσω στον πλανήτη. Μετά από πόσα χρόνια είναι κάτι που δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Επίσης, μπορούν στα πλοία αυτά να βάλουν τι? Να βάλουν είτε όντα τα οποία είναι βιονικά, δηλαδή κάτι ανάμεσα σε έμβιο και μηχάνημα. Μπορούν επίσης να βάλουν σκέτα ρομπότ, πάρα πολύ απλά, λοιπόν, τα οποία δεν χρειάζονται, δεν θα φοβηθούν, να το πω έτσι, εντάξει, οι λαϊκιστοί δεν θα φοβηθούν τις συνθήκες έλλειψης βαρύτητας που υπάρχει στο διάστημα. Εντάξει, άρα υπάρχουν λύσεις. Υπάρχουν λύσεις. Τώρα, εφόσον φεύγει αυτό το πρόβλημα, επίσης υπάρχει κάτι ακόμα. Μπορεί, άλλη θεωρία τρελή θεωρία. Επίσης, δείτε και αυτό. Μπορεί, απίστευτη θεωρία, την είχα ακούσει στο Ancient Aliens και αυτήν. Μπορεί να υπάρχουν εξωγήινοι οι οποίοι να είναι μέσα σε νερό στο σκάφος τους. Ναι, μέσα σε νερό. Στην ουσία να κολυμπάνε. Οπότε εκεί δεν έχουν πρόβλημα με τη βαρύτητα. Τι είπες τώρα? Ναι, να είναι όντα τα οποία δεν είναι όπως εμείς, αναπνέουν κανονικά κάτω από το νερό, δεν έχουν κανένα θέμα οξυγόνωσης και φυσικά μπορούν να καταφτάνουν σε διάφορα πλανητικά συστήματα πάλι και να κάνουν τη δουλειά τους με drones. Παίρνουν, εντάξει, εφοδιάζονται, φεύγουν. Εμένα προσωπικά αυτή η θεωρία μου ακούγεται πάρα πολύ λογική. Εσάς? Λοιπόν, περιμένω να μου γράψετε οπωσδήποτε για οτιδήποτε λέω σήμερα κάτω στην περιγραφή τα σχόλιά σας. Λοιπόν, και συνεχίζω με τον Kilpatrick. Λοιπόν, το κείμενο συνυπογράφει επίσης ο Avi Loeb, αστρονόμος του Πανεπιστημίου του Harvard, δηλαδή όχι τυχαίοι άνθρωποι, που έγινε παγκοσμίως γνωστός το 2017 όταν υποστήριξε ότι το διαστρικό αντικείμενο Oumuamua, θα το πούμε στη συνέχεια, ο πρώτος λοιπόν διαγαλαξιακός επισκέπτης της Γης, νομίζω πως έχω ετοιμάσει ήδη και μια φωτογραφία, να δω λίγο, δεν ξέρω αν μπορέσω να την πετάξω, αυτός είναι. Λοιπόν, πάνω κάτω έτσι είναι σε σχήμα πούρου, αυτός είναι ο κομήτης Oumuamua. Επαναλαμβάνω, είναι ο πρώτος επίσημα καταγεγραμμένος εξωγήινος, ας το πούμε έτσι εισαγωγικά, εντάξει, ο οποίος μπήκε στον δικό μας γαλαξία ερχόμενος από άλλον γαλαξία. Είναι ο πρώτος. Εντάξει, Oumuamua, έτσι ονομάστηκε. Λοιπόν, δεν φταίω εγώ. Λοιπόν, πάμε. Που πέρασε λοιπόν εκείνη τη χρονιά από το ηλιακό μας σύστημα ήταν στην πραγματικότητα εξωγήινο διαστημόπλιο, υποστήριξε ο Avi Loeb για τον Oumuamua. Ήταν, δεν ήταν, το είπε μάλλον λόγω της ταχύτητας με την οποία μπήκε στο ηλιακό μας σύστημα. Ήταν παράξενη και η ταχύτητα που είχε όταν εισήλθε στο ηλιακό μας σύστημα, παράξενη, και φαντάζομαι για να ήταν τότε εξακολουθεί να είναι και σήμερα παράξενη. Λοιπόν, ένα λοιπόν ταχύτητα και ένα δεύτερο το σχήμα του. Τους είχε κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση το σχήμα που είχε αυτός ο κομήτης, έτσι, αυτό το πουροειδές. Γιατί δεν υπάρχουν πολλοί κομήτες με τέτοιο σχήμα. Εντάξει, πάμε όμως παρακάτω να δούμε τι έγινε. Η αξιοπιστία του ανωτέρου, δηλαδή του επιστήμονα που ονομάζεται Loeb, δέχτηκε πλήγμα από επόμενες μελέτες που συμπέραναν, προσέξτε, εγώ θα πω που υπέθεσαν, όχι συμπέρναν, ότι ο Oumuamua ήταν ένας απλός κομήτης ή μεγάλο κομμάτι παγωμένου αζότου. Λοιπόν, η νέα μελέτη, η οποία δεν έχει υποβληθεί σε ανεξάρτητο έλεγχο και δεν αποτελεί επίσημο έγγραφο του Πενταγώνου, προσέξτε, εξετάζει την πιθανότητα ότι ένα τεχνητό διαστρικό αντικείμενο μπορεί δυνητικά να είναι μητρικό σκάφος που απελευθερώνει, αυτό που έλεγα πριν, μικρές διερευνητικές συσκευές στη διάρκεια του κοντινού περάσματος από τη Γη, μια ιδέα επιχείρησης που δεν απέχει πολύ από τις αποστολές της NASA, δήλωσε ο Loeb στο lifescience.com. Δηλαδή
αυτό που σας έλεγα και εγώ λίγο πιο πριν, ότι και οι άνθρωποι ακόμα σήμερα στη γη σκέφτονται να κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα σε μελλοντικές αποστολές εκτός της γης. Έτσι, νομίζω πως ακούγεται πάρα πολύ λογικό. Συνεχίζουμε. Απλά αναφερόμαστε σε θεωρητικές πιθανότητες, παραδέχτηκε ο αμφιλεγόμενος αστρονόμος, μιλώντας στην Daily Mail. Όταν κάνεις μια υπόθεση, προσέξτε τώρα λίγο κάτι. Όταν κάνεις μια υπόθεση η οποία ακούγεται παράξενη, σε λένε αμφιλεγόμενο. Γιατί όμως? Δεν πρέπει να είναι αυτό. Δεν πρέπει να ισχύει αυτό το πράγμα. Αλλά όπως έχετε καταλάβει, όταν λες κάτι το οποίο βγαίνει από την επίσημη ακαδημαϊκή σειρά και πορεία λοιπόν, και του status quo, ας το πούμε έτσι, που υπάρχει, είναι λογικό ότι όλοι ξεσηκώνονται εναντίον σου. Εμένα όμως προσωπικά αυτές όλες οι θεωρίες μου ακούγονται πάρα πολύ plausible, όπως λένε οι Αμερικάνοι, πάρα πολύ λογικές. Πάρα πολύ λογικές. Έτσι, συνεχίζουμε. Λοιπόν, παρά τις συνεχιζόμενες επικρίσεις, ο Λεπ δεν το έβαλε κάτω. Όπως είπε στην Βρετανική εφημερίδα, ο επόμενος του στόχος είναι να ανασύρει από τον Ειρηνικό ωκεανό έναν διαστρικό μετεωρίτη, ο οποίος έπεσε στη γη στις 9 Μαρτίου το 2017, 6 μήνες πριν από το κοντινό πέρασμα που έκανε ο Ουαμούα. Εν τω μεταξύ, να ξέρετε, σήμερα ή αύριο τα ξημερώματα, νομίζω, ναι, θα περάσει ένας κομήτης πάρα πολύ ξιστά από τη γη. Έτσι, δεν ξέρω αν έτυχε να το διαβάσετε. Νομίζω πως είναι για σήμερα το βράδυ. Και συνεχίζει το άρθρο. Πεπισμένος ότι ο μετεωρίτης ήταν στην πραγματικότητα drone, αυτός πίστηκε πιο πολύ και από μένα, που απελευθερώθηκε από το μητρικό σκάφος του Ουμουαμούα, ο Λεπ θέλει να διαπιστώσει αν το αντικείμενο που κατέληξε στο βυθό έχει φυσική προέλευση, σαν βράχος, ή αν είναι τεχνητό, για παράδειγμα από ατσάλι ή κάποιο κράμα αντικείμενο. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα, εγώ θα ήθελα να σας υπενθυμίσω ότι στο κανάλι, ναι μεν κάνω βίντεο για τον χριστιανισμό, για αρχαία Ελλάδα, έτσι, για την ιστορία, αλλά έχω κάνει, θυμάστε, ένα βίντεο για τη Δήλο. Το θυμάστε? Το άτια της Δήλου. Το οποίο άτια της Δήλου έχει πολύ μεγάλη σημασία, ότι ο αυτόπτης μάρτυρας, αν δεν το έχετε δει να το δείτε, παραξίζει, είναι λίγα λεπτά το βίντεο, παιδιά, είχε πει ότι το άτια βγήκε μέσα από τη θάλασσα, επιβεβαιώνοντας ενδεχομένως τις υποψίες ότι ότι πολύ πιθανόν έχουν ανάγκη από υδρολειψία να πάρουν νερό. Και εγώ θα πω όχι μόνο, έτσι, όχι μόνο. Κανείς δεν ξέρει λοιπόν τι παίζει. Πάντως αυτό έχει παρατηρηθεί σε πάρα πολλές περιπτώσεις, να το ξέρετε. Υπάρχουν πλήστες, δεκάδες, δεν θα πω δεκάδες, γιατί αν θυμάστε και ο Άνες, από τον οποίο έχω και το όνομα, έτσι, ο Άνες, ο θεός των Σουμέριων, που βγήκε από τη θάλασσα και τους δίδαξε πολιτισμό και γραφή και τα πάντα, ο Άνες, έτσι, υποτίθεται με βάση νέους ισχυρισμούς ότι ήταν ένας εξωγήινος, ο οποίος ήταν ψαροειδής άνθρωπος. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ότι πολύ πιθανόν να ήταν αμφίβιος και στη στεριά και στη θάλασσα. Νομίζω την ημέρα έβγαινε, ναι, αν μπορώ καλά να θυμηθώ τον μύθο, την ημέρα έβγαινε, δίδασκε τον κόσμο και το βράδυ ξαναεπέστρεφε στη θάλασσα. Τώρα, επέστρεφε στη θάλασσα ή επέστρεφε δηλαδή σε κάποια άτρακτο, σε κάποιο σκάφος? Αυτό είναι κάτι το οποίο πραγματικά δεν μπορώ με τίποτα εγώ να το ξέρω, να το απαντήσω. Αν το ξέρετε εσείς ή αν έχετε διαβάσει κάτι παραπάνω, φυσικά περιμένω να μου το γράψετε στα σχόλια. Τώρα πάμε στον χρόνο ταξιδιώτη.
Εμφανίστηκε λοιπόν ένας χρονοταξιδιώτης από το έτος 2671, λέει ο τύπος, και έχει τρελάνει το TikTok. Και μάλιστα τους έλεγε ότι στις 23 Μαρτίου περίπου 8.000 άνθρωποι θα μεταφέρονταν σε έναν άλλον κατοικήσιμο πλανήτη. Και τι άλλο είχε γράψει? Ναι, είμαι πραγματικός ταξιδιώτης στον χρόνο, ο κόσμος σύντομα θα τελειώσει. Μακάβρια, πολύ μακάβρια προφητεία. Λοιπόν, αυτός ο τύπος, όσο και αν δεν το πιστεύετε, έτσι, έχει και 350.000 followers στο TikTok. 350.000 followers στο TikTok. Λέει τώρα αυτός. Ακούς τι λέει. Ένα πολύ εχθρικό εξωγήινο είδος έρχεται να πάρει πίσω τη γη. Γι' αυτό σας έγραψα και αυτά τα θέματα στη δημοσκόπηση. Δεν θα κερδίσουμε. Το ξέρει. Τότε για ποιο λόγο να τον γυρίσουν πίσω στη γη, αφού ο πόλεμος έχει ήδη χαθεί? Ένας άλλος εξωγήινος, του οποίου ο κόσμος καταστράφηκε από τους εχθρούς, εννοεί εξωγήινος πολιτισμός, θα σώσει κάποιους από εμάς. Εντάξει, πόσους? Στις 23 Μαρτίου του 23 περίπου 8.000 άνθρωποι θα μεταφερθούν σε έναν άλλο κατοικήσιμο πλανήτη. Άρα θα πρέπει να δούμε, έτσι, αν υπήρξαν αυτές τις ημέρες, εχθές, προχθές, παραπροχθές, 8.000 απαγωγές από διάφορα σημεία του πλανήτη, τα οποία, οι οποίες απαγωγές φυσικά δεν ήταν δικαιολογημένες, έτσι. Λοιπόν, τι άλλο τώρα έγινε? Φυσικά, όπως καταλάβατε, μετά έπεσανε τα σχόλια, έτσι. Γλέντι γράφει το NGR, να τον φάνε με τα σχόλια. Απόδειξε το, του λέει ο άλλος, πες μου ποιοι είναι οι αριθμοί της λοταρίας στο Power Bar αυτήν την εβδομάδα. Ο άλλος του είπε, και εγώ είμαι ταξιδιώτης στον χρόνο και ήρθα να σας πω ότι την 1η Ιανουαρίου είναι η πρωτοχρονιά και ούτω καθεξής. Φαντάζεστε, δηλαδή τα σχόλια αυτά μπορεί να συνεχίστηκαν μέχρι το πρωί. Λοιπόν, τώρα έκανα έτσι μια παύση, βασικά μια παρένθεση στο όλο θέμα για να χαλαρώσουμε λιγάκι. Τώρα συνεχίζω με τον Ουμούαμούα. Είναι αυτό το αντικείμενο το οποίο σας έδειξα προηγουμένως. Αυτό εδώ. Πάμε να δούμε τι λένε. Δύο αστροφυσικοί του Arizona State University, ο Steven Dash και ο Alan Jackson, επιχείρησαν να εξηγήσουν τα περίεργα χαρακτηριστικά που έχει το αντικείμενο και κατέληξαν στο συμπέρασμα πως είναι μάλλον κομμάτι ενός πλανήτη σαν τον Πλούτονα, το δικό μας, από κάποιο άλλο ηλιακό σύστημα. Θα θυμάστε ότι έπεσε στο τραπέζι θεωρία επιστημόνων, οι οποίοι υποστηρίζουν ότι εξωγήινοι χρησιμοποιούν τον κομίτη Ουμούαμούα, εντάξει, και την ταχύτητα, έτσι, λοιπόν, που έχει αναπτύξει για να ταξιδεύουν διαστρικά και διαγαλαξιακά από το ένα μέρος στο άλλο. Τώρα λοιπόν υπάρχει μια ομάδα η οποία θέλει να αντικρούσει αυτές τις θεωρίες. Πάμε λοιπόν να δούμε τι λένε. Από άποψης ταχύτητας, το αντικείμενο μπήκε στο ηλιακό σύστημα με ταχύτητα λίγο μικρότερη από ό,τι θα αναμενόταν, υποδεικνύοντας πως δεν ταξίδευε στο διαστρικό διάστημα για πάνω από 1 δισεκατομμύριο χρόνια. 1 δις. Μιλάμε για εξωφρενικά, έτσι, έτη. Από άποψης μεγέθους, το σχήμα του ήταν επίσης πιο επίπεδο από οποιοδήποτε άλλο γνωστό αντικείμενο του ηλιακού μας συστήματος. Επίσης, παρατήρησαν, τώρα αυτό είναι για τους λάτρεις της φυσικής, όχι για μένα, πως ενώ το αντικείμενο είχε αποκτήσει μια όθηση μακριά από τον ήλιο, ένας εισαγωγικά λέγεται rocket effect, κοινό σε κομήτες, καθώς το ηλιακό φως έχει ως αποτέλεσμα να εξατμίζονται οι πάγοι από τους οποίους αποτελούνται, και η όθηση αυτή ήταν ισχυρότερη από ό,τι θα περίμενε κανείς. Ακόμη δεν μπορούσαν να εντοπιστούν διαφυγόντα αέρια, τα οποία κατά κανόνα εμφανίζονται ως η ουρά ενός κομίτη. Και μαύρα γράμματα. Συνολικά το αντικείμενο έμοιαζε πολύ με κομίτη, μα ήταν διαφορετικό από κάθε άλλο κομίτη που έχει εντοπιστεί ποτέ στο ηλιακό μας σύστημα. Και φυσικά αυτό
τροφοδότησε, όπως καταλαβαίνετε, πάρα πολλές θεωρίες συνωμοσίας, ότι όντως μήπως πρόκειται για το πρώτο εξωγήινο εισαγωγικά σκάφος το οποίο επισκέπτηκε τη γη και έχει drones και φεύγουν αυτά αβέρτα και έρχονται στη γη και συλλέγουν πληροφορίες και ούτω καθεξής. Θα μπορούσε δυνητικά. Τι λένε όμως οι επιστήμονες? Πιθανότατα αποσπάστηκε από την επιφάνεια εξαιτίας μιας σύγκρουσης πριν από περίπου μισό δισεκατομμύριο χρόνια και πετάχτηκε έξω από το μητρικό του σύστημα, είπε ο Τζάκσον. Τώρα, αυτές φυσικά οι θεωρίες, όταν μιλάμε για τόσα μεγάλα μεγέθη χρονικά, δεν μπορούμε να είμαστε τόσο σίγουροι, γιατί σε τόσα πολλά εκατομμύρια και δισεκατομμύρια χρόνια μπορούν να συμβούν πάρα πολλά γεγονότα και συμβάντα. Άρα δεν μπορούμε να λέμε ότι, ξέρεις κάτι, φυσική και μαθηματικά και δημιουργήθηκε πριν από 1 δισεκατομμύριο χρόνια και έγινε αυτό. Δεν υπάρχει. Είναι πάρα πολύ τραβηγμένο να μιλάμε για εκατομμύρια και για δισεκατομμύρια χρόνια. Έτσι. Πάμε τώρα όσον αφορά τις θεωρίες περί εξωγήινης προέλευσης. Τι είπαν οι επιστήμονες? Όλοι ενδιαφέρονται για εξωγήινους και ήταν αναπόφευκτο πως αυτό το πρώτο αντικείμενο που προερχόταν από το εξωτερικό του ηλιακού συστήματος θα έκανε τον κόσμο να σκεφτεί εξωγήινους, είπε ο Ντάς. Μα είναι σημαντικό στην επιστήμη να μην προτρέχουμε σε συμπεράσματα. Δεν τον βλέπω όμως και πολύ αρνητικό. Χρειάστηκαν 2 με 3 χρόνια για να βρούμε μια φυσική εξήγηση. Για να καταλάβετε ότι δεν τα έχουμε μάθει ακόμα όλα. Σαν άνθρωποι δεν τα ξέρουμε όλα. Και συνεχίζει ο Ντάς και λέει, χρειάστηκαν 2 με 3 χρόνια για να βρούμε μια φυσική εξήγηση, ένα κομμάτι πάγου αζότου που να καλύπτει όλα όσα ξέρουμε για τον Οumuamua. Αυτό δεν είναι πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα για την επιστήμη και είναι πολύ σύντομα, πολύ δηλαδή νωρίς, για να πούμε ότι είχαμε εξαντλήσει όλες τις φυσικές εξηγήσεις. Αυτοί λοιπόν υποστηρίζουν ότι έχει κομμάτια πάγου, από ό,τι κατάλαβα, τα οποία όσο αυτό αναπτύσσει αυτήν την ταχύτητα, λοιπόν οι πάγοι λιώνουν και μπόρεσαν να εντοπίσουν υλικά, ας το πούμε έτσι, υπολείμματα που αφήνει ο κομήτης στο πέρασμά του. Όσοι ξέρουν κάτι παραπάνω να με διορθώσουν, και έτσι μπόρεσαν να δώσουν μια φυσική εξήγηση. Όμως υπάρχει ένα όμως. Μισό λεπτό. Μια πάρα πολύ σημαντική ερώτηση. Αν, δώστε βάση, αυτός ο κομήτης είναι δισεκατομμυρίων ετών και ταξιδεύει δισεκατομμύρια χρόνια, απλή λογική, Έλληνας, και έχει πάγους, αυτοί οι πάγοι πόσο καιρό λιώνουν και εξατμίζονται και ούτω καθεξής? Ήταν δηλαδή πιο μεγάλο το αντικείμενο και μίκρινε? Δηλαδή, καταλαβαίνετε, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι θέλω να πω, η σύσταση που έχει και αποτελείται από πάγους και ούτω καθεξής, έτσι, είναι δηλαδή πάντα το ίδιο? Πάντα? Δεν θα έπρεπε αυτό λιγάκι να αλλάξει? Και δεν μιλάμε τώρα για 5 και 10 χρόνια, μιλάμε για εκατομμύρια και δισεκατομμύρια χρόνια. Τώρα, αν κάνω λάθος, έτσι, δεν είμαι φυσικός, θα ήθελα πάρα πολύ φυσικά όσοι φίλοι καθηγητές φυσική και ούτω καθεξής παρακολουθήσουν αυτή την εκπομπή, θα ήθελα φυσικά να με διορθώσουν. Δεν το παίζω παντογνώσης, εννοείται, εκπομπή κάνω παιδιά. Λοιπόν, θα ήθελα πάρα πολύ να με διορθώσουν και να μου γράψουν την άποψή τους πάνω σε αυτό το ερώτημα. Δηλαδή, έχει αποθέματα, εκεί θέλω εγώ να καταλήξω, έχει αποθέματα τα οποία δεν εξαντλούνται? Καταλάβατε? Τα έχει δηλαδή πάντα αυτά. Δηλαδή στερεοποιούνται, υγροποιούνται, εξατμίζονται και ξανά το ίδιο πράγμα. Δηλαδή η διαδικασία είναι πάντα ανακυκλώνεται δηλαδή. Αυτό είναι ένα ερώτημα πάρα πολύ σημαντικό και νομίζω ότι θα ήθελα
να το απαντήσουν οι άνθρωποι που είναι αρμόδιοι για αυτά τα θέματα. Τώρα, δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Λοιπόν, πάμε τώρα στις θεάσεις. Πάμε, είπαμε, για τη Δήλο. Υπάρχουν δεκάδες συνδρομητές στο κανάλι που μου έχουν πει την δικιά τους ιστορία με άτια. Είναι δεκάδες. Λοιπόν, πριν ξεκινήσει ο πόλεμος ανάμεσα στη Ρωσία και την Ουκρανία, θα θυμόσαστε, έκανα ένα βίντεο με έναν τύπα, το θυμάστε, οι παλιότεροι. Έκανα ένα βίντεο με έναν τύπα ο οποίος τραβούσε 13 ολόκληρα λεπτά 13 ολόκληρα λεπτά ένα UFO, ένα UFO στο Πακιστάν. 13 λεπτά και ήταν εκεί. Τι έπαιξε? Επίσης είχα κάνει βίντεο ότι πολύ πιθανόν, το θυμάστε αυτό εννοείται, πρώτοι πρέπει να πήγαν στο διάστημα οι Γερμανοί και όχι οι Ρώσοι ή οι Αμερικάνοι. Γιατί το βίντεο που είχα κάνει, όσοι είστε πιο παλιοί στο κανάλι, δίνει την απάντηση. Αν οι Γερμανοί, αν αυτό που είδα δηλαδή εγώ στη Γερμανία αρχές του 2000 έτσι, ήταν αληθινό και δεν ήταν είτε οπτασία, είτε Project Blue Beam, είτε ψευδαίσθηση, και ήταν αληθινό και δεν το είδα μόνος μου, αλλά το είδα μαζί με ακόμα ένα άτομο, έτσι. Λοιπόν, φυσικά το οποίο το όνομα δεν θέλω να το πω γιατί έχω από τότε να τον δω. Λοιπόν, και όλα αυτά δείχνουν, καλά δεν το συζητάμε για τις ιστορίες παλαιότερα και σήμερα, αν πιάσουμε τα UFO παιδιά δεν θα τελειώσουμε, είναι ατελείωτες ιστορίες, έτσι. Γι' αυτό σας λέω ότι σήμερα ήθελα να μείνω μόνο σε αυτές τις δηλώσεις του αξιωματούχου του Πενταγώνου από την Αμερική, ένα, για τον Ουαμούα και φυσικά για τον τρελό χρόνο ταξιδιώτη ο οποίος λέει η γη θα καταστραφεί. Λοιπόν, για τους Ανουνάκη, όπως σας είπα, έχω τελειώσει το πρώτο βίντεο, πολύ πιθανόν θα έχει τίτλο «Οι εξωγήινοι και οι Ανουνάκη». Είναι έτοιμο, απλά έχει μείνει να επιλέξω ποια ημερομηνία θα ανέβει στο κανάλι, και επίσης το άλλο μου το βίντεο για τους Άτλαντες, το οποίο αναμένεται να κάνει πρεμιέρα πιστεύω από εβδομάδα σε εβδομάδα. Λοιπόν, αυτά για σήμερα παιδιά. Ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε. Αν φυσικά σας άρεσε, κάντε εγγραφή στο κανάλι, κάντε like, κοινοποιήστε το να το δούνε περισσότερα άτομα. Εσείς όπως πάντα μπορείτε να δείτε πιο πολλά βίντεο πατώντας πάνω στο hashtag με τα μπλε γράμματα θετικός που είναι δίπλα από τον τίτλο. Ιδάλλως κάτω ακριβώς στην περιγραφή θα βρείτε όλα τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης. Αυτά από μένα, να είστε όλοι καλά. Καλό βράδυ και τα λέμε αύριο το βράδυ την ίδια ώρα. Καληνύχτα.